Hello! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο του Demisland. Είμαι η Δήμητρα και σήμερα θα συνεχίσουμε να μιλάμε για το Harry Potter, για το δεύτερο βιβλίο / ταινία, ο Harry Potter και η Καμάρα με τα μυστικά. Και που λες, ξυπνάω σήμερα το πρωί, πριν λίγες ώρες δηλαδή, και λέω τι έχω να κάνω σήμερα, τι θα κάνω σήμερα. Καλέ, βίντεο για τα παιδιά δεν έκανα. Harry Potter 2 λοιπόν. Αν τυχόν δεν είδες το προηγούμενο βίντεο με το Harry Potter και τη φιλοσοφική λέξη, τι περίεργα κάνω. Αν λοιπόν δεν είδες το πρώτο βίντεο, τρέξει γρήγορα να το δεις. Όχι πως έχει κάποια συνέχεια με αυτό, αλλά παιδιά είναι ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο, λέω εγώ μόνη μου τώρα, και γιατί όχι, γιατί να σου στερήσεις αυτή τη στιγμή, την εμπειρία. Τρέξε, εγώ θα είμαι εδώ. Ευχαριστώ. Γι' αυτό λοιπόν πάρε κάτι να τσιμπάς, κάτι να πιείς, άραξε αναπαυτικά στην θεσούλα σου, στον καναπέ σου, στο κρεβάτι σου, όπου θέλεις και πάμε να ξεκινήσουμε. Fact νούμερο 1. Ο Voldemort είχε φτιάξει 7 πέμπτους ιωτές, σωστά? Σωστά. Ο Χάρι όμως από τους 7 αυτούς κατέστρεψε μόνο τον ένα. Και αυτός ο ένας ήταν το τετράδιο του Tom Riddle, που είχε ρίξει στο τσουκάλι της Ginny ο Lucius στο Fluorescent Blots. Πρωταγωνιστής από σπόντα αν θέλεις την γνώμη μου, αλλά τέλος πάντων. Fact νούμερο 2. Ο Eddie Redmayne ήθελε από πολύ πριν το Fantastic Beasts να μπει στον κόσμο του Harry Potter. Πιο συγκεκριμένα ήθελε πάντα να παίξει τον ρόλο ενός Weasley. Παρ' όλα αυτά, όσο ήταν ακόμη στην σχολή, όσο σπούδαζε, πέρασε από οντισιόν για τον ρόλο του Tom Riddle. Όπως θεωρώ όλοι ξέρουμε, ο Tom Riddle ήταν η νεότερη εκδοχή του Voldemort και ο main κακός στην ταινία. Μπορεί λοιπόν να μην πήρε τον ρόλο ως Tom Riddle, αλλά ήταν η πρώτη και μόνη τους επιλογή για τον ρόλο του Newt Scamander. Fact νούμερο 3. Πολύ καλός και ο Sir Kenneth Branagh στον ρόλο του Gilderoy Lockhart, Order of Merlin, 3rd class, honorary member of the Dark Force Defense League and 5 times winner. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν ήταν η πρώτη τους επιλογή. Ο ρόλος είχε δοθεί αρχικά στον Hugh Grant, αλλά συνέπεσε με τα γυρίσματα του 2 weeks notice, οπότε έπρεπε να φύγει. Ίσως και καλύτερα εδώ που τα λέμε. Επίσης, από οντισιόν για το συγκεκριμένο ρόλο πέρασε και ο Jude Law, αλλά τον απέρριψαν λόγω του νεαρού της ηλικίας του. Μετέπειτα βέβαια επιλέχθηκε ως Dumbledore στο Fantastic Beasts και όλα καλά. Fact νούμερο 4. Ο Chris Columbus ήθελε η ταινία να είναι πιο σκοτεινή, γι' αυτό και ζήτησε από τους υπεύθυνους φωτισμού να χρησιμοποιούν χαμηλότερο φωτισμό. Τι είπα τώρα? Αυτό λοιπόν συνεχίστηκε και στις υπόλοιπες ταινίες. Με την κάθε ταινία να γίνεται πιο σκοτεινή και με λιγότερο χρώμα κάθε φορά. Με αυτό ήθελε να δείξει το πόσο κοντά είναι ο κίνδυνος, ο Voldemort δηλαδή, και ό,τι έπεται να γίνει, και το πόσο μεγαλώνουν και οριμάζουν οι χαρακτήρες καθ' όλη την πορεία. Fact νούμερο 5. Θυμάσαι την σκηνή με τον Crabbe και τον Goyle που τρώνε τα cupcake της Hermione? Τα κοιμισμένα αυτά που έπρεπε για να κοιμηθούν. Σε αυτή τη σκηνή, παιδιά, τα παιδιά σφάχτηκαν, κυριολεκτικά σφάχτηκαν, διότι όταν πήγαν να δαγκώσουν τα cupcake, βρήκαν στα αγκίστρια που κρατούσαν τα cupcake κρεμασμένα και σφάχτηκαν. Fact νούμερο 6. Όταν τα παιδιά ήπιαν το Polyjuice Potion και μεταμορφώθηκαν στους χαρακτήρες που ήθελαν να μεταμορφωθούν, σχεδόν... Look at my face. Look at your tail. Στον διάλογο που είχαν ο Draco με τον Goyle, που στην πραγματικότητα ήταν ο Harry, ο Tom Felton ξέχασε πάλι τα λόγια του για άλλη μια φορά και είπε... I didn't know you could read. Άρεσε τόσο πολύ αυτή η φράση στον σκηνοθέτη και την κράτησε στην τελική ταινία, στο τελικό cut. Fact νούμερο 7. Αν θυμάσαι, στο τέλος της ταινίας,
ο Λούσιους πάει να καταραστεί τον Χάρι κατά μεσής του σχολείου με τη θανατική κατάρα. Και επειδή στο βιβλίο δεν αναφέρει συγκεκριμένα ποια κατάρα χρησιμοποίησε, ο Jason Isaac είπε να βρει μία αυτός, να πει μία αυτός. Εκείνη την περίοδο λοιπόν διάβαζε το 4ο βιβλίο, στο οποίο αναφέρονται για πρώτη φορά οι ασυγχώρητες κατάρες. Το Αβάτα Κεντάβρα ήταν η μόνη που θυμόταν. Fact νούμερο 8. Και τώρα που πιάσαμε τους Μαλφόι, άκου και αυτό. Πουθενά δεν αναφέρεται σε κανένα σημείο μέσα στο βιβλίο ότι ο Λούσιους Μάλφόι πρέπει να έχει μακριά ξανθά μαλλιά. Ήτανε άλλη μια ιδέα του Jason, γιατί έπρεπε λέει να ξεχωρίζει από τον γιο του Draco. Επίσης έπρεπε να κρατάει συνεχώς το κεφάλι του γυρμένο προς τα πίσω για να μην του πέσει υπερούκα στα μούτρα. Κάτι που λειτουργήσε εν τέλει υπέρ του, διότι φαινόταν ότι τους κοιτούσε όλους αφιψηλού. Fact νούμερο 9. Στο βιβλίο, στο 12ο κεφάλαιο στην αρχή, αναφέρει ότι οι δίδυμοι Weasley τιμωρήθηκαν γιατί μάγεψαν κάποιους χιονόμπαλες να πετιούνται στο τουρμπάνι του Quirrell. Στην πραγματικότητα, πετούσαν χιονόμπαλες στη μούρη του Voldemort. Παιδιά, Voldemort έφυγε χιονόμπαλες στη μούρη. Fact νούμερο 10. Ο Rupert Grint τρέμει και στην πραγματικότητα τις αράχνες. Στην σκηνή όπου ακολουθούν με τον Χάρι τις αράχνες για να τους οδηγήσουν στο λιμέρι του Άραγκοκ, στη φωλιά του Άραγκοκ, βλέπεις ρε παιδί μου χαραγμένο τον τρόμο στο πρόσωπό του. Up at the school, there have been attacks. Like before. Hagrid never opened. I came to Hagrid from a distance in which Hagrid kept me. The girl was discovered. Harry! What? Can we panic now? Και λες μωρέ μπράβο του. Κοίτα ηθοποιός. Ναι παιδιά, είναι πολύ καλός ηθοποιός. Αλλά εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή δεν υποδιόταν καθόλου τον τρομαγμένο, ούτε στο ελάχιστο. Ήταν τρομαγμένος. Ήταν τόσο τρομαγμένος που μέχρι και σήμερα δεν μπορεί να δει την συγκεκριμένη σκηνή. Όλοι. Το αλλάζει, πάει παρακάτω, φοβάται. Fact νούμερο 11. Όπως είπαμε και προηγουμένως, ο Tom Riddle είναι η νεότερη εκδοχή του Lord Voldemort. Σωστά. Ωραία. Τώρα, αυτός που υποδίεται τον Tom Riddle, ο Hero Phineas Stephen, είναι και στην πραγματικότητα συγγενής του Ralph Fiennes, a.k.a. Lord Voldemort. Ανιψιός του για την ακρίβεια. Τώρα, όχι πως παίζει κάποιο ρόλο, αλλά το βρήκα και είπα να σου το πω. Fact νούμερο 12. Η Μυρτιά που κλαίει είναι φαινομενικά μία 14χρονη που πέθανε στο προηγούμενο άνοιγμα της κάμαρας με τα μυστικά. Σωστά? Δε. Η Μυρτιά μπορεί να αναφέρεται ως 14χρονη, αλλά η ηθοποιός που την ενσάρκωσε, η Shirley Henderson, είναι στην πραγματικότητα, ήταν τότε στην πραγματικότητα 37 χρονών. Fact νούμερο 13. Το μπλε Ford Αγγλία που επιλέχθηκε από την JK δεν επιλέχθηκε τυχαία. Ήταν το αυτοκίνητο που χρησιμοποιούσε με την καλύτερη της φίλη για να τρέχουν βόλτες. Και λέει ότι έχει πάρα πολλές όμορφες αναμνήσεις από αυτό. Τώρα, γιατί επέλεξε να καταστρέψει 14 αντίγραφα ενός αυτοκινήτου που αγαπάει τόσο πολύ, δεν το καταλαβαίνω. Αν το μισούσε δηλαδή, τι θα γινόταν. Fact νούμερο 14. Μετά τα γυρίσματα της ταινίας, ο Richard Harris δεν ένιωθε πολύ καλά και νοσηλεύτηκε. Όταν πήγανε να τον δουν ο Chris Columbus και ο David Heyman στο νοσοκομείο, τους ζήτησε να μην κάνουν recast για τον ρόλο του Dumbledore, γιατί ήλπιζε μάλλον, ότι θα γινότανε καλά μέχρι τα γυρίσματα του Azkaban και ότι θα προλάβαινε να πάει. Παρ' όλα αυτά, δυστυχώς, πέθανε λίγες μέρες μετά. Στενάχωρο, αλλά έπρεπε να το αναφέρω. Γιατί εμένα πραγματικά μου στοίχησε που έλειπε από την ταινία. Θα μου πεις, σιγά μωρέ Δήμητρα, πού τον ξέρεις? Ναι, δεν τον ξέρω. Δεν τον ήξερα σαν άνθρωπο.
Τον ήξερα σαν Albus Dumbledore όμως. Αυτός ήταν στο κεφάλι μου, στα μάτια μου, στην καρδιά μου ως Albus. Οπότε μου στοίχησε όταν δεν ήταν εκεί. Fact νούμερο 15. Και τέλος, οι πρώτες και οι τελευταίες λέξεις που λέει ο Dobby είναι Harry Potter. Harry Potter. Such an honor it is. Dobby is happy to be with his friend, Harry Potter. Δεν κλαίω, εσύ κλαις. Και αυτά ήταν τα facts για το σημερινό μας βίντεο. Παιδιά, είπα να τις κάνω τις ταινίες μία-μία, Harry Potter 1, 2, 3 και πάει λέγοντας, και όχι όλες μαζί, διότι δεν μπορείτε να φανταστείτε τι γίνεται με facts εκεί έξω για το Harry Potter. Οπότε ναι, σκέψου ότι για το ένα βιβλίο μόνο βρίσκω 30 facts minimum, τουλάχιστον 30. Οπότε ναι, καταλαβαίνετε ότι δεν μπορώ να το μικρύνω παραπάνω. Ξέρεις πως πάει το πράγμα. Πάτησε αυτό το χεράκι, το like που με βοηθάει πολύ. Μετά πάτησε και την εγγραφούλα για να μεγαλώσει η παρέα μας και να γίνουμε πολύ. Και τέλος πάτησε το καμπανάκι για να σου έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις, γιατί θα γίνεται λίγο ένας χαμούλης σε αυτό το κανάλι φέτος. Έχω βάλει στόχο να το ανεβάσω. Γιατί είναι κάτι που μου αρέσει, είναι το χόμπι μου, αγαπώ τις ταινίες, αγαπώ τις σειρές, αγαπώ τα περίεργα facts, να ανακαλύπτω τι γίνεται πίσω από τις ταινίες που βλέπουμε και όλα αυτά. Οπότε αν είσαι και εσύ ένας από αυτούς, τους τρελούς, τους λίγο geek, που σας αγαπώ λίγο περισσότερο εσάς τους geek, έλα στην παρέα μας να γίνουμε πολλοί και να περάσουμε καλά. Αυτά, δεν σε κουράζω άλλο. Σε ευχαριστώ πολύ που ήσουν μαζί μου σήμερα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο και κάτω στα σχόλια.